Καλησπέρα σας. Να σας καλωσορίσω στην Κωνσταντινούπολη, την ομορφότερη πόλη του κόσμου. Δύο λεπτά για να ξεκινήσουμε σωστά τη μουσική και όλα. Καλώς ήρθατε στην εκδήλωση στην πόλη του Βοσπόρου και καλησπέρα σας και πάλι. Θα περιηγηθούμε την πόλη μαζί για το επόμενο διάστημα και θα ήθελα να ξεκινήσω με μια μικρή αναδρομή στη γεωγραφία της πόλης. Εδώ βλέπουμε την παλιά πόλη της Κωνσταντινούπολης. Είναι η τριγωνική Χερσόνησος, την οποία βλέπετε στο κάτω μέρος του χάρτη. Νότια είναι η θάλασσα του Μαρμαρά. Επάνω το στενός κόλπος ο οποίος βλέπετε είναι ο Κεράτιος. Δεξιά μας φαίνεται λίγο η αρχή του Βοσπόρου, ο Βόσπορος, ο οποίος είναι προς τα βόρεια, κοίται προς τα βόρεια και καταλήγει στη Μαύρη Θάλασσα. Αυτή είναι η παλιά Κωνσταντινούπολη, η Βυζαντινή Κωνσταντινούπολη αν θέλετε. Τα τείχη τα βλέπουμε στο αριστερό σημείο, κατά μήκος τα στεριανά τείχη και τα θαλάσσια τείχη τα οποία περιέκλειαν την πόλη. Τώρα οι περιοχές τις οποίες θα επισκεφτούμε, ξεκινώντας από το Σουλτάν Αχμέτ δεξιά, εδώ που βρίσκεται η Αγία Σοφία, απέναντί της στο Μπλε Τζαμί, νότια στη θάλασσα του Μαρμαρά το Μέγα Παλάτιο ή το Ιερό Παλάτιο των Βυζαντινών Αυτοκρατόρων, λίγο πιο δυτικά το Κοντοσκάλι ή αλλιώς Κουμ Καπί. Βόρεια έχουμε το Βυζαντινό Φόρουμ του Θεοδοσίου, σήμερα πλατεία Μπαγιαζίτ. Δίπλα το Σουλεϊμανίε, που είναι ένα από τα αποκορυφώματα της τέχνης της Οθωμανικής περίοδου. Εν συνεχεία έχουμε το Εμίνονου κοντά στην γέφυρα του Γαλατά, όπως βλέπετε, απέναντι είναι ο Γαλατάς. Από το Σουλεϊμανίε πηγαίνοντας δυτικά είναι η περιοχή του Βεφά και του Παντοκράτορα και ακόμα πιο δυτικά η περιοχή των Αγίων Αποστόλων, όπως βλέπετε. Σήμερα εκεί είναι το Φατίχ Τζαμί. Κινούμεθα λίγο βόρεια και πηγαίνουμε στην περιοχή της Αγιάς, ήταν το Βυζαντινό Πετρίον, και από την Αγιά κινούμεθα δυτικά και λίγο βόρεια στην περιοχή του Φαναρίου με το Πατριαρχείο μας και τις λοιπές εκκλησίες και αγιάσματα. Οι Βλαχέρνες, η περίφημη συνοικία των Βλαχερνών, με το αγίασμα των Βλαχερνών και το Βυζαντινό Παλάτι των Βλαχερνών, και κοντά σε αυτή, κοντά και στα τείχη, η Μονή στη Χώρα. Κατά μήκος των τυχών κινούμεθα νότια και εδώ έχουμε το Επταπύργιο και τη θριαμβική είσοδο των Βυζαντινών Αυτοκρατόρων μέσα από τα τείχη της Κωνσταντινούπολεως. Να δούμε κάποιες εικόνες τώρα. Εδώ πλησιάζουμε την πόλη, βλέπετε από ψηλά μια άποψη του κερατίου κόλπου. Στο βάθος είναι το πέραν, ο Γαλατάς και το πέραν, και βλέπετε τις γέφυρες του κερατίου κόλπου. Εδώ είναι μια άποψη της θάλασσας του Μαρμαρά. Βλέπουμε και τον πύργο του Λέανδρου, γνωστός από την αρχαιότητα σαν οχυρωματικό σημείο. Από τη θάλασσα του Μαρμαρά εδώ βλέπουμε το Μπλε Τζαμί και την Αγία Σοφία δεξιά, και ακόμα πιο δεξιά λίγο βλέπουμε τον τρούλο της Αγίας του Θεού Ειρήνης. Εδώ είναι από το στόμιο του κερατίου, στο οποίο βλέπουμε πίσω ελαφρά την Αγία Σοφία και το Τόπ Καπί. Και εδώ από ψηλά βλέπουμε τη Χερσόνησο, την παλιά Κωνσταντινούπολη, με την Αγία Σοφία στο μέσον. Αριστερά της διακρίνεται η Αγία Ειρήνη. Και εδώ είναι η είσοδος του κερατίου, απέναντι βλέπουμε τη Χρυσούπολη. Δεξιά μας είναι το Γενή Τζαμί και μπροστά σε πρώτο πλάνο το Ρουστέμ Πασά Τζαμί. Και η γέφυρα του Γαλατά, η οποία ανακαινίστηκε το 1992, αυτή είναι ανακαινισμένη γέφυρα, στο βάθος ο Βόσπορος. Άποψη του κερατίου κόλπου,
Βλέπουμε το Σουλεϊμανιέ δεξιά, το Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης ακριβώς αριστερά του και πιο αριστερά το ψηλό πύργο του Μπαϊαζέτ. Και εδώ είναι ο Βόσπορος στο βάθος με το παλάτι του Ντολμάμπαχτσε δεξιά και ο Τρούλος από το Γενή Τζαμί. Το Γενή Τζαμί, κτίριο του 17ου αιώνα. Από τα βυζαντινά τείχη στη θάλασσα του Μαρμαρά αντικρίζουμε στην ομίχλη τα καράβια. Και εδώ είναι τα σκάφη στη θάλασσα του Μαρμαρά. Εδώ είναι μια όψη του Βοσπόρου με το Κουλελί στο βάθος στη Στρατιωτική Ακαδημία και την πρώτη γέφυρα του Βοσπόρου, η οποία δόθηκε στην κυκλοφορία το 1973. Από ψηλά η άποψη της γέφυρας του Γαλατά, στο βάθος ο Γαλατάς με τις τράπεζες και τα υπόλοιπα επιβλητικά του κτίρια από τη χρυσή εποχή του Γαλατά, το 19ο αιώνα. Και από το Κεράτιο βλέπουμε το Σουλεϊμανιέ και μπροστά το Ρουστέμ Πασά Τζαμί και τα δύο έργα του μεγάλου αρχιτέκτονα Σινάν, η Αγία Σοφία από τη θάλασσα του Μαρμαρά και τα βυζαντινά τείχη χαμηλά, τα θαλάσσια τείχη. Εδώ βλέπουμε την Αγία Σοφία, δεξιά μας τα θαλάσσια βυζαντινά τείχη χαμηλά και αριστερά το μπλε τζαμί χτισμένο στη θέση του παλατιού της Δάφνης, του βυζαντινού παλατιού της Δάφνης. Από τον Κεράτιο κόλπο ο πύργος του Γαλατά, τον αυτοκράτορα Αναστάσιο τον 6ο αιώνα και η περίψωση από τους Γενουάτες το 14ο αιώνα. Ο πύργος του Λέανδρου, γνωστός από την αρχαιότητα, όχι σε αυτή τη μορφή, ήταν στρατιωτικό φυλάκιο και επί των Κομνηνών είχε οχυρωθεί εκ νέου. Ηλιοβασίλεμα στο Κεράτιο κόλπο. Και το Σελίμ Πασά Τζαμί. Εδώ είναι πάλι το Σελίμ Πασά Τζαμί, το οποίο είναι κτίριο του 16ου αιώνα, όπως φαίνεται από τον Κεράτιο κόλπο. Και εδώ είναι από ψηλά το μέγα ρεύμα στο Βόσπορο, με την πρώτη γέφυρα του Βοσπόρου φωταγωγημένη στο βάθος καθώς πέφτει το φως, το ιστορικό μέγα ρεύμα συνδεδεμένο με τον ελληνισμό, το Σουλεϊμανιέ. Η Αγία Σοφία στο βάθος. Και η Αγία Σοφία σε κοντινή νυχτερινή λήψη. Ένα από τα μεγαλύτερα επιτεύγματα της παγκόσμιας αρχιτεκτονικής. Και ξεκινάμε με την περιοχή του Σουλτάν Αχμέτ, να δούμε καλά την παλιά πόλη, την περιοχή του Σουλτάν Αχμέτ και της Αγίας Σοφίας. Θα πάμε στο Μέγα Παλάτιο των Βυζαντινών και από εκεί λίγο δυτικότερα στο Κοντοσκάλι. Εδώ είναι μια αναπαράσταση του Μεγάλου Παλατίου. Η Αγία Σοφία φαίνεται δεξιά, μπορείτε να δείτε δεξιά και πάνω η Αγία Σοφία, ο υπόδρομος αριστερά και το Μέγα Παλάτιο είναι όλο αυτό, το οποίο είχε πάρα πολλά κτίρια και εκκλησίες. Σήμερα ελάχιστα πράγματα σώζονται από το Μέγα Παλάτιο. Υπεύθυνο για αυτή την καταστροφή ήταν κυρίως οι Σταυροφόροι το 1204, τέταρτη Σταυροφορία. Λοιπόν, είμαστε στην Αγία Σοφία, βλέπουμε εδώ τον Ιουστινιανό με την ακολουθία του. Αυτό το ψηφιδωτό είναι από τη Ραβένα, από την Ιταλία. Ένα πάρα πολύ όμορφο ψηφιδωτό. Και εδώ είμαστε στην βασιλική είσοδο της Αγίας Σοφίας. Ψηλά βλέπουμε ψηφιδωτό του 10ου αιώνα με τον Λέοντα τον Έκτο το Σοφό, ο οποίος γονιπετής προσφέρει χρήματα στον Χριστό που είναι καθήμενος για την Εκκλησία. Το εσωτερικό της Αγίας Σοφίας είναι τεράστιο, όπως βλέπετε. Βλέπουμε το θόλο επάνω και το ιερό, την αψίδα του ιερού στο βάθος. Και τώρα εδώ κάτω χαμηλά η ψίδα του ιερού.
Να πούμε ότι η Αγία Σοφία είναι τεράστια. Οι διαστάσεις είναι 70 μέτρα επί 75 μέτρα. Μπορείτε να δείτε εδώ από το πάτωμα, μαρμάρινο πάτωμα, μέχρι την οροφή του θόλου, γιατί διακρίνουμε και το θόλο, είναι 55 μέτρα. Η Αγία Σοφία, η οποία κτίστηκε στην παρούσα μορφή μετά τη στάση του Νίκα, ολοκληρώθηκε το 537 από τον Αυτοκράτορα Ιουστινιανό. Και προσέξτε πώς φαίνονται οι άνθρωποι, για να πάρετε μια εικόνα πώς φαίνεται από το υπερόον της Αγίας Σοφίας ο χώρος. Εδώ είναι ο ομφαλός, είναι το σημείο στο οποίο εγένετο η ενθρόνηση, η στέψη του Βυζαντινού Αυτοκράτορα. Ο τελευταίος αυτοκράτορας μόνο του Βυζαντίου δεν ορκίστηκε στην Αγία Σοφία, δεν εστέφθη εκεί. Εδώ είναι η θέση ανάμεσα από τις δύο κολόνες που είναι φωτισμένες ψηλά στο υπερό, η θέση της Αυτοκράτηρας, ακριβώς απέναντι από το ιερό. Και βλέπουμε εδώ το άνω μέρος από τις κολόνες με τα κοιονόκρανα, το θόλο και το ημιθόλιο, τα δύο ημιθόλια της Αγίας Σοφίας. Ο θόλος, ο οποίος έχει διάμετρο 32 μέτρα. Στο ιερό έχουμε αυτό το πολύ όμορφο ψηφιδωτό που είναι η Θεοτόκος Βρεφοκρατούσα. Είναι από τον 9ο αιώνα, είναι αμέσως μετά την οικονομαχία, μετά το πέρας της οικονομαχίας. Και εδώ βλέπουμε μία άποψη του θόλου, του κεντρικού θόλου και των δύο ημιθολίων μαζί με τα 4 χερουβίμ στα σφαιρικά τρίγωνα. Και εδώ αξίζει να προσέξει κανείς την αρχιτεκτονική, πως το μικρό ημιθόλιο υποβαστάζει το μεγαλύτερο και εκείνο υποβαστάζει το κεντρικό θόλο της Αγίας Σοφίας, μαζί με όλα τα μάρμαρα βεβαίως, που τα μάρμαρα αυτά ήρθαν από όλες τις γωνιές της Αυτοκρατορίας για την Αγία Σοφία. Αυτό είναι το μοσαϊκό της Δεήσεως από την Παλαιολόγια Αναγέννηση, 14ος αιώνας. Είναι η Παναγία, ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος και ο Χριστός στη μέση. Εδώ είναι από τον 12ο αιώνα ο Ιωάννης ο δεύτερος ο Κομνηνός με τη σύζυγό του Ειρήνη και στη μέση η Παναγία Βρεφοκρατούσα. Και εδώ είναι από τον 11ο αιώνα ο Κωνσταντίνος ο Μονομάχος μαζί με τη σύζυγό του Αυτοκράτηρα Ζωή, Ευσεβεστάτη Αυγούστα όπως αναφέρεται, και στη μέση ο Ιησούς Χριστός. Μια ακόμα άποψη με το φως να περνά μέσα από τα παράθυρα της Αγίας Σοφίας όπως τα βλέπετε. Και εδώ είναι ένα ακόμα ψηφιδωτό στο υπέρθυρο, είναι δεξιά ο Μέγας Κωνσταντίνος, ο οποίος χαρίζει στην Παναγία την πόλη, ομοίωμα της πόλης, και αριστερά ο Ιουστινιανός χαρίζει ομοίωμα της Αγίας Σοφίας. Αυτή είναι μια αναπαράσταση του παλατιού της Δάφνης, είναι ένα από τα κτίρια του Ιερού Παλατίου των Βυζαντινών, το οποίο δεν υπάρχει πια. Στη θέση του, στις αρχές του 17ου αιώνα, χτίστηκε το μπλε τζαμί, το οποίο βλέπουμε εδώ. Σε μια λήψη από τον υπόδρομο, από την πλατεία του υποδρόμου. Και εδώ είναι το εσωτερικό από το μπλε τζαμί, βλέπετε τους θόλους και τα ημιθόλια. Η αρχιτεκτονική είναι πάρα πολύ επηρεασμένη από την Αγία Σοφία. Όλα αυτά τα οθωμανικά τζαμιά ουσιαστικά είναι μικρές Αγία Σοφιές, μικρές έως μεγάλες, αντίγραφα. Εδώ είναι το περίφημο Μίλιον, είναι το σημείο στο οποίο ξεκινούσαν οι αποστάσεις στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, ό,τι απομένει από αυτό. Αυτή η αψίδα, αυτή η θριαμβική αψίδα δίπλα στην Αγία Σοφία ήταν το αρχικό Μίλιο στη Βυζαντινή εποχή, αλλά δυστυχώς παραμένει μόνο μια στήλη. Και εδώ βλέπουμε μια άποψη του αναπαράσταση του Βυζαντινού υποδρόμου. Βλέπετε τη σπίνα στο μέσον, η οποία υπάρχει και σήμερα σε κάποια μορφή, και η είσοδος είναι δεξιά-δεξιά. Τα αγάλματα των 4 αλόγων ήταν πάνω στην είσοδο των θεατών. Τα πήραν σταυροφόροι το 1204, τώρα τα βλέπουμε σε μια λήψη από τη Βενετία, στο ναό του Αγίου Μάρκου που φυλάσσονται. Αυτή η εικόνα λοιπόν από τη Βενετία, από το ναό του Αγίου Μάρκου. Εδώ είναι το θεωρείο, το αυτοκρατορικό θεωρείο, το κάθισμα όπως λεγόταν. Αυτό συνεδέεται στον υπόδρομο, συνεδέεται με το Βυζαντινό παλάτι και ο αυτοκράτορας ερχόταν από το παλάτι για να παρακολουθήσει τις υποδρομίες. Εδώ είναι ο υπόδρομος όπως είναι σήμερα, η σπίνα είναι στο μέσον, είναι σε μορφή πλατείας. Η σπίνα είναι στο μέσον, βλέπουμε τη στήλη του Θεοδοσίου μπροστά μας και η στήλη του Κωνσταντίνου του Πορφυρογέννητου δεξιά μας φωτισμένη. Η στήλη του Κωνσταντίνου του Πορφυρογέννητου από το 10ο αιώνα, η στήλη του Θεοδοσίου είναι από τον 5ο αιώνα. Εδώ μπροστά μας είναι η στήλη των Όφεων και πίσω η στήλη του Θεοδοσίου. Η στήλη των Όφεων είχε κεφαλές όφεως,
στην κορυφή 3 υπάρχει μόνο μία σήμερα στο Αρχαιολογικό Μουσείο, την οποία τη βλέπουμε εδώ. Είναι λήψη από το Αρχαιολογικό Μουσείο της Κωνσταντινούπολης. Η στήλη αυτή είναι από τους Δελφούς, αφιερωμένη από 31 ελληνικές πόλεις μετά τη νίκη των Ελλήνων στις πλατεές εναντίον των Περσών. Και εδώ είναι η στήλη του Θεοδοσίου με τον Οβελίσκο, ο οποίος ήρθε από την Αίγυπτο. Ο Οβελίσκος είναι γύρω στο 1500-1600 π.Χ. και τοποθετήθηκε εδώ, όπως είπαμε, τον 5ο αιώνα. Στη βάση βλέπουμε τον Αυτοκράτορα να κρατάει στεφάνι για να στεφανώσει τους νικητές των υποδρομιών, και δίπλα είναι η αυλική του και ο κόσμος στον υπόδρομο. Και αυτό είναι το δώρο του Κάιζερ, του Γουλιέλμου του Δευτέρου, όταν επισκέφτηκε την Κωνσταντινούπολη το 1895 στον υπόδρομο. Ο υπόδρομος υπάρχει και σήμερα. Μπορούμε να δούμε εδώ το πέταλο, τη σφενδόνη, όπως λέγανε οι Βυζαντινοί, η οποία υπάρχει σε κάποιο ύψος, και επάνω στη σφενδόνη, πάνω στο πέταλο, είναι χτισμένο το κτίριο της Πριτανείας του Πανεπιστημίου της Κωνσταντινούπολης. Εδώ βλέπετε τη σφενδόνη σε αναπαράσταση. Ουσιαστικά το πάνω κομμάτι δεν σώζεται, σώζεται όμως όλο το κάτω κομμάτι. Και βεβαίως από κάτω τα υπόγεια είναι κλειστά στο κοινό, αλλά είναι εκεί. Γνωρίζουμε ότι είναι εκεί. Το Αρχαιολογικό Μουσείο της Κωνσταντινούπολης, το οποίο χτίστηκε την ίδια εποχή με εκείνο των Αθηνών, και όπως και των Αθηνών είναι από τα σπουδαιότερα αρχαιολογικά μουσεία στον κόσμο. Στην είσοδό του βλέπετε σαρκοφάγους των πρώτων Βυζαντινών αυτοκρατόρων με γρανίτη, οι οποίες είχαν αναποτεθεί αρχικά στο ναό των Αγίων Αποστόλων. Και από το μουσείο βλέπουμε Βυζαντινό σταυρό εδώ του 6ου αιώνα. Οι Άγιοι Απόστολοι ήταν η δεύτερη μεγάλη εκκλησία της πόλης, χτισμένη από τον Μεγάλο Κωνσταντίνο. Αυτό είναι ένα κομμάτι από την αλυσίδα που έκλεινε το Κεράτιο κόλπο και σήμερα φυλάσσεται στο Μουσείο της Κωνσταντινούπολης. Και η Αγία του Θεού Ειρήνη, η Πατριαρχική Εκκλησία της Κωνσταντινούπολης, ακριβώς πίσω από την Αγία Σοφία, δίτρουλη, χτισμένη και αυτή για δεύτερη φορά από τον Ιουστινιανό, κάηκε η αρχική στη στάση του Νίκα, όπως και η Αγία Σοφία. Και εδώ βλέπουμε μια άλλη όψη της Αγίας Ειρήνης, και κάτω χαμηλά είναι τα ερείπια του νοσοκομείου του Σαμψών από τη Βυζαντινή Κωνσταντινούπολη. Μεταξύ Αγίας Σοφίας και Αγίας Ειρήνης ήταν το νοσοκομείο του Σαμψών. Το εσωτερικό της Αγίας Ειρήνης με το σταυρό σε χρυσό φόντο είναι ψηφιδωτό, το μόνο που σώζεται από την εποχή της οικονομαχίας. Άρα είναι 8ος αιώνας. Και εδώ η Αγία Ειρήνη, η οποία εδόθηκε μόνο για 2 φορές στην ελληνική κοινότητα της πόλης για συναυλία. Και ήταν μια πολύ όμορφη εκδήλωση στην Αγία Ειρήνη. Η υψηλή πύλη των Οθωμανών, εδώ ήταν η έδρα της Οθωμανικής διακυβέρνησης, το παλάτι του Μεγάλου Βεζίρη ουσιαστικά και τα υπόλοιπα γραφεία. Το πάρκο Γκίλχανε, δίπλα στο παλάτι του Τόπ Καπί, ήταν το ιδιωτικό πάρκο του Σουλτάνου, το οποίο μετά τη Δημοκρατία το 1924 απεδόθη στη Δημαρχία της Κωνσταντινούπολης. Και εδώ είναι το ορφανοτροφείο του Αγίου Παύλου μέσα στον κήπο του Γκίλχανε, το οποίο ήταν από τα μεγαλύτερα βυζαντινά ιδρύματα, και εδώ είχε μεταφερθεί και το πανεπιστήμιο, ένα κομμάτι του πανεπιστημίου την εποχή των Παλαιολόγων. Η στήλη των Γότσων στο ίδιο κήπο συμβολίζει τη νίκη των Βυζαντινών επί των Γότσων, 15 μέτρα ύψος, και βλέπουμε εδώ μέσα από το πάρκο πως φαίνεται η είσοδος του Βοσπόρου. Βλέπουμε και την πρώτη γέφυρα στο βάθος στο Βόσπορο. Και πάμε στις υπόγειες δεξαμενές, τις κινστέρνες, τις βυζαντινές κινστέρνες, στις οποίες εναποτίθεται το νερό για περιόδους πολιορκίας. Αυτή είναι η κινστέρνα του Φιλοξένου, σήμερα αναφέρεται σαν κινστέρνα των 1001 κοιώνων. Στην πραγματικότητα οι κοιώνες είναι 264. Είναι δίπλα στο Ιερό Παλάτι, κοντά στην Αγία Σοφία, και αυτή είναι η βασιλική κινστέρνα, η μεγαλύτερη που σώζεται στην πόλη. Έχει έκταση διπλάσια από εκείνη της Αγίας Σοφίας και ονομάζεται βασιλική κινστέρνα γιατί είναι χτισμένη κάτω από τη βυζαντινή βασιλική στοά, η οποία βεβαίως δεν υπάρχει πια σήμερα. Και εδώ βλέπουμε όψεις από την κινστέρνα αυτή,
Η κατασκευή της ανάγεται στα χρόνια του Μεγάλου Κωνσταντίνου με επέκταση στα χρόνια του Ιουστινιανού, κατά η βασιλική κινστέρνα. Στη βασιλική κινστέρνα έχουμε 363 κύονες και 2 κεφαλές μέδουσας. Βλέπουμε τη μία εδώ τοποθετημένη ανάποδα. Πάνω της στηρίζεται μια κολόνα της κινστέρνας και η δεύτερη κεφαλή μέδουσας, όπως τη βλέπουμε εδώ. Κανείς δεν γνωρίζει ακριβώς από πού έχουν μεταφερθεί αυτές και πότε και για ποιο λόγο είναι τοποθετημένες όπως είναι, σε αυτή τη μορφή. Η κολόνα των δακρύων, όπως λέγεται, είναι μια χαρακτηριστική βυζαντινή τέχνη, η οποία υπάρχει και σε κολόνες που έχουμε στην βυζαντινή πλατεία του Θεοδοσίου, το φόρουμ του Θεοδοσίου. Μία ακόμα κινστέρνα από το Μεγάλο Παλάτι, κάτω από κτίριο του Μεγάλου Παλατίου. Και ο θαυμάσιος ναός των Αγίων Σεργίου και Βάκχου από τον Ιουστινιανό, 10 χρόνια πριν την αποπεράτωση της Αγίας Σοφίας, είναι ο μόνος ναός που σώζεται από το Βυζαντινό Παλάτι. Είναι δηλαδή βασιλικός ναός και μπορούμε να το δούμε εδώ από τα μάρμαρα, αν δείτε, τα σκαλιστά μάρμαρα, τα οποία είναι υπέροχα. Είναι το πείραμα το οποίο έκανε ο Ιουστινιανός για να στηρίξει το θόλο, και όταν πέτυχε ο Άγιος Σέργιος και Βάκχος, τότε έδωσε την εντολή να προχωρήσουν στην κατασκευή της Νέας Αγίας Σοφίας. Και βλέπουμε εικόνες εδώ, είναι στο βάθος το ιερό από την εκκλησία των Αγίων Σεργίου και Βάκχου, ο Τρούλος. Ο Τρούλος πρέπει να πούμε ότι είναι ένα ασύμετρο οκτάγωνο. Είναι πραγματικά πολύ εντυπωσιακό, είναι μια υπέροχη εκκλησία, η οποία σήμερα λειτουργεί ως τζαμί. Εδώ σε ανεσκαφές του 1935 από το Αμερικανικό Βυζαντινό Ινστιτούτο, βλέπετε σε αναπαράσταση, βρέθηκαν ψηφιδωτά από ένα από τα ανάκτορα του Ιερού Παλατίου των Βυζαντινών, και αυτά τα ψηφιδωτά από μόνο ένα κτίριο, ουσιαστικά μόνο μία αίθουσα, ήταν αρκετά για να δημιουργηθεί το Μουσείο των Μοσαϊκών σήμερα, το οποίο είναι στην ίδια θέση και μπορεί κανείς να θαυμάσει ψηφιδωτά τα οποία είναι από τον 6ο αιώνα, εποχή πάλι του Ιουστινιανού, και είναι από τα λίγα ψηφιδωτά που σώζονται και τα οποία δεν είναι θρησκευτικού χαρακτήρα. Παρουσιάζουν εικόνες από κυνήγι, εικόνες από την καθημερινότητα, εικόνες από την αγροτική ζωή. Πολύ όμορφη τέχνη και, όπως είπαμε, από τα πρώτα βυζαντινά χρόνια, εποχή του Ιουστινιανού. Είναι βέβαιο ότι υπάρχουν πολλά περισσότερα, αλλά δεν υπάρχουν συστηματικές ανασκαφές. Ο Αετός και ο Γήπας, με συγχωρείτε, το Φίδι και ο Γήπας, και κυνήγι, κυνηγητήρος, και μια πολύ όμορφη μορφή, η οποία όμως σώζεται κατά το ήμιση περίπου. Και πάμε σε ένα άλλο ανάκτορο από το Ιερό Παλάτι των Βυζαντινών, το ανάκτορο της Μαγνάβρας, το οποίο βλέπετε εδώ την είσοδό του σε αναπαράσταση. Δεν υπάρχει αυτή η είσοδος πλέον. Εδώ βλέπουμε από το εσωτερικό, από την αυλή. Μαγνάβρα σημαίνει μάγνα άουλα, λατινικό, μεγάλη αυλή. Είχε αυτή την αυλή την οποία βλέπετε και το κυρίως κτίριο είναι στο βάθος. Σήμερα σώζεται αυτό το κομμάτι πάνω από το έδαφος, το οποίο αποκαλύφθηκε μόλις πριν από λίγα χρόνια. Ήταν ενσωματωμένο σε άλλα κτίρια και δεν φαινότανε. Και επίσης σώζονται και τα υπόγεια, όπου ήταν οι καυστικές, τα συστήματα θέρμανσης και αυτοματισμοί. Πρέπει να πούμε ότι η σημασία του Παλατιού της Μαγνάβρας είναι ότι ήταν η αίθουσα του θρόνου, η αίθουσα του Βυζαντινού θρόνου, και επίσης το Πανεπιστήμιο μεταφέρθηκε εδώ μετά την οικονομαχία, και ένας από τους πρώτους πριτάνιες ήταν ο Φώτιος, ο Μέγας Φώτιος, ο μετέπειτα Πατριάρχης. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τα υπόγεια της Μαγνάβρας, τα οποία είναι πλέον ανοιχτά, μπορεί κανείς να κατεβεί. Και λίγο πιο κάτω είναι τα θαλάσσια τείχη του Βυζαντίου. Τα βλέπουμε εδώ σε καλή κατάσταση κατά σημεία. Η λεωφόρος αυτή, η λεωφόρος Κέννεντι, έχει διανοιχτεί τα τελευταία χρόνια με επιχωματώσεις. Και κάποιοι από τους βυζαντινούς πύργους των θαλασσίων τυχών.
πολλοί εκ των οποίων έχουν και αφιερώσεις, όπως αυτός που λέει Πύργος Θεοφύλου. Γνωρίζουμε ότι ο Θεόφιλος έκανε εκτεταμένες επισκευές στα θαλάσσια τείχη. Εδώ είναι η άκρη του ακροτηρίου, ο φάρος της Κωνσταντινούπολης σήμερα. Απέναντι βλέπουμε την ασιατική πλευρά, το Σκούταρι ή αλλιώς Χρυσούπολη. Και εδώ είναι ένα ακόμα ανάκτορο από το Ιερό Παλάτι των Βυζαντινών, το ανάκτορο του Βουκολέοντος, το οποίο είχε το δικό του λιμανάκι για τους αυτοκράτορες και είναι το σημείο στο οποίο μεγάλωσε ο Ιουστινιανός τα πρώτα του χρόνια, στο ανάκτορο του Βουκολέοντος. Και αυτός είναι ο Βυζαντινός φάρος της Κωνσταντινούπολης, όπως σώζεται σήμερα. Δίπλα στο ανάκτορο του Βουκολέοντος έχουμε το Βυζαντινό φάρο. Και από τα θαλάσσια τείχη, καθώς βλέπουμε την είσοδο του Βοσπόρου, απέναντι η Ασία, το Σκούταρι και λίγο πιο δεξιά η Χαλκιδόνα. Εδώ είναι μια εκκλησία επί των θαλασσίων τυχών. Είναι η εκκλησία του Σωτήρος Χριστού, η οποία κατασκευάστηκε από τον Αλέξιο τον πρώτο τον Κομνηνό. Και εδώ είναι ένα από τα τζαμιά, είναι το Σοκολού Μεχμέτ Πασά τζαμί, το οποίο είναι έργο του Σινάν και έχει κατασκευαστεί, πιστεύω, πολύ κοντά στη θέση της Αγίας Αναστασίας της Φαρμακολήτριας, της Βυζαντινής Εκκλησίας. Βλέπουμε το εσωτερικό του τζαμιού, το οποίο έχει τα φημισμένα πλακάκια νίκαιας, μπλε λευκό. Θεωρείται ίσως το καλύτερο, ένα από τα πολύ καλά έργα του Σινάν. Και από το τάγμα των Δερβίσιδων, το οποίο είχε απαγορευτεί από το 1924 και μετά, τώρα σαν πολιτιστικές εκδηλώσεις παρουσιάζουν. Και πάμε λίγο δυτικότερα στο Κουμ Καπί, το βυζαντινό κοντοσκάλι, δίπλα στο ανάκτορο, λίγο πιο δυτικά από το ανάκτορο. Στο οποίο έχουμε εκκλησίες, ελληνικές εκκλησίες που λειτουργούν σήμερα κανονικά, όπως είναι η Αγία Κυριακή που βλέπουμε εδώ, μια υπέροχη εκκλησία του 19ου αιώνα με τρούλο. Έχουμε το εσωτερικό της. Στην πόλη έχουμε 100 περίπου εκκλησίες, λίγο περισσότερες από 100 εκκλησίες που λειτουργούν σήμερα. Και εδώ είναι η Διβάν Γιολού, η Βυζαντινή Μέση Οδός. Είναι η οδός από την οποία περνούσαν οι επίσημες πομπές, αυτοκρατορικές και άλλες, πηγαίνοντας στην Αγία Σοφία. Τώρα εμείς θα πάμε ανάποδα προς τα επάνω, φεύγοντας από την Αγία Σοφία, συναντάμε το φόρουμ, την πλατεία δηλαδή του Κωνσταντίνου. Αυτό είναι το φόρουμ του Κωνσταντίνου με τη στήλη του Κωνσταντίνου στη μέση, όπως τη βλέπετε, σε αναπαράσταση. Και στην κορυφή είχε το άγαλμα αρχικά του Κωνσταντίνου σε μορφή Απόλλωνος. Αυτό το άγαλμα κατέπεσε την εποχή των Κομνηνών και αντικαταστάθηκε από το σταυρό που είδαμε στο προηγούμενο slide. Αυτά είναι αναπαραστάσεις. Η σημερινή κατάσταση είναι αυτή που βλέπετε εδώ. Υπάρχει μια πλατεία, όπως ήταν και τότε το φόρουμ του Κωνσταντίνου, και η στήλη σώζεται μέχρι ένα ύψος. Δεν είναι ολόκληρο το ύψος της. Και από το φόρουμ του Κωνσταντίνου θα προχωρήσουμε στο φόρουμ του Θεοδοσίου, τη Βυζαντινή πλατεία του Θεοδοσίου, στο Σουλεϊμανιέ, και μετά στη συνοικία του Βεφά και στον Παντοκράτορα Χριστό. Εδώ είμαστε στο τζαμί του Μπαϊαζίτ. Το τζαμί του Μπαϊαζίτ είναι από την αρχή του 16ου αιώνα, τα πρώτα χρόνια του 16ου αιώνα, χτισμένο. Πρόσφατα ήταν υπό ανακαίνιση και βλέπουμε εδώ το κεντρικό του θόλο με τα σφαιρικά τρίγωνα. Θεωρείται ένα από τα σημαντικά οθωμανικά αυτοκρατορικά τζαμιά. Και εδώ εικόνες από την περιοχή του Μπαϊαζίτ. Η είσοδος σήμερα του Πανεπιστημίου της Κωνσταντινούπολης, στην πλατεία Μπαϊαζίτ, εδώ ήταν και το Βυζαντινό Πανεπιστήμιο αρχικά, στην ίδια θέση. Για ένα διάστημα, το 19ο αιώνα, ήταν το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Από το φόρουμ του Μπαϊαζίτ, του Θεοδοσίου, βλέπουμε εδώ τις κολόνες με τα δάκρυα. Είναι κάποια κομμάτια τα οποία σώζονται ακόμα από την εποχή του Βυζαντίου. Η κλειστή αγορά, η οποία χτίστηκε αμέσως μετά την άλωση πάνω σε προγενέστερη κλειστή αγορά βυζαντινή. Ουσιαστικά αναστηλώθηκε η βυζαντινή κλειστή αγορά. Και εδώ έχουμε κάποιες εικόνες από τη ζωή της αγοράς, με καφενέδες, με ανθρώπους εκεί.
η προετοιμασία για τον Αργιλέ. Το τέμενος του Νουροσμανίε του 1755 είναι το πρώτο μπαρόκ τζαμί της πόλης, το οποίο χτίστηκε από Έλληνα αρχιτέκτονα, το ονόματι Σιμεών. Και εδώ βλέπουμε μία άποψη από το Νουροσμανίε, αυτοκρατορικό τζαμί και αυτό. Και εδώ είναι και προσευχή την Παρασκευή έξω από το τζαμί. Και ερχόμαστε στη Βυζαντινή Εκκλησία του Αγίου Θεοδόρου από τον 11ο αιώνα. Έχει πρόναο με 3 μικρούς τρούλους και ένα κεντρικό τρούλο. Και εδώ είναι η περίφημη εκκλησία της Παναγίας της Κυριώτισσας, η οποία ανάγεται στον 6ο αιώνα και υπέστη μεγάλες ζημιές το 1204 με την 4η Σταυροφορία. Είναι γνωστό ότι πάρα πολλά από τα κοιμήλια της βρίσκονται σε εκκλησίες της Δύσεως. Βλέπουμε εδώ από το εσωτερικό της Κυριώτισσας την ορθομαρμάρωση, όπως έχουν όλες οι βυζαντινές εκκλησίες, τα μάρμαρα μέχρι κάποιο σημείο, και εν συνεχεία είναι τα τούβλα. Τα ψηφιδωτά έχουν δυστυχώς καταστραφεί, αλλά τα μάρμαρα είναι πάρα πολύ όμορφα. Και μπορούμε να δούμε εδώ την αρχιτεκτονική, τον τρούλο και όλη την αρχιτεκτονική με τα τύμπανα της Παναγίας της Κυριώτισσας. Αυτό σήμερα ονομάζεται Καλεντερχανέ τζαμί, λειτουργεί σαν τζαμί. Η Μονή Μυρελαίου από το 10ο αιώνα, από το Ρωμανό Λεκαπινό, εδώ ετάφη η Θεοφανό, η αυτοκράτορα Θεοφανό, και είναι θαμένη και κάποιοι άλλοι από τους Λεκαπινούς. Το εσωτερικό, η Μονή Μυρελαίου, αυτό ήταν το καθολικό της, και το οποίο και αυτό σήμερα λειτουργεί ως τζαμί. Και κάτω από το μοναστήρι υπήρχε μεγάλη κινστέρνα. Εδώ είναι ένα μικρό κομμάτι της, το οποίο έχει μετατραπεί σε αγορά. Επίσης κοντά υπήρχε και παλάτι των Λεκαπινών, το οποίο δυστυχώς δεν σώζεται πια, μόνο έχουμε αναφορές. Κοντά σε αυτό είναι η κινστέρνα του Θεοδοσίου, μια όμορφη μικρή κινστέρνα, βλέπετε εδώ μια όψη, η οποία τώρα ετοιμάζεται να ανοίξει για το κοινό. Το υδραγωγείο του αυτοκράτορου Σουάλεντος από τον 4ο αιώνα μετέφερε το νερό για την Κωνσταντινούπολη από το κοντινό δάσος του Βελιγραδίου, λίγο βόρεια και δυτικά. Και το καθολικό της Μονής του Παντοκράτορους Χριστού, ένα από τα μεγαλύτερα ιδρύματα της Κωνσταντινούπολης, το μοναστήρι αυτό, με την τριπλή εκκλησία, όπως βλέπετε εδώ. Η αρχική εκκλησία είναι η αριστερή, εγκαινιάστηκε από τον αυτοκράτορα Ειρήνη, σύζυγο του Ιωάννου Κομνηνού, το 12ο αιώνα, και τα υπόλοιπες δύο γίνανε από τον Ιωάννη Κομνηνό. Η μεσαία εκκλησία ήταν ταφικό παρεκκλήσιο. Και εδώ είναι η Παναγία του Βεφά, πολύ κοντά στον Παντοκράτορα. Είναι το αγίασμα της Παναγίας του Βεφά, το οποίο το προσκυνούν χριστιανοί και μουσουλμάνοι μαζί. Θα δείτε εδώ εικόνες και χριστιανών και μουσουλμάνων, οι οποίοι πηγαίνουν στην Παναγία του Βεφά να πάρουν το αγίασμα και να πάρουν και την ευλογία του ιερέως. Βλέπουμε εδώ τον ιερέα, ο οποίος δέχεται και τους χριστιανούς και τους μουσουλμάνους και όποιον άλλον θέλει, για να πάρει την ευλογία του, να προσκυνήσουν την Παναγία και να πάρουν την ευλογία. Εδώ είναι η εκκλησία του Παντεπόπτη Χριστού από το 1185, από την Άννα Δαλασσινή, μητέρα του Αλεξίου του Πρώτου του Κομνηνού, η οποία έχει ενταφιαστεί εδώ. Και το καθολικό της Μονής Παναχράντου, λίγο πιο νότια, μια διπλή εκκλησία, βλέπετε τους δύο τρούλους. Η αρχική κτίστηκε από τον Κωνσταντίνο Λίβα, που ήταν ναύαρχος του Βυζαντινού στόλου, και ο δεύτερος ναός, εδώ βλέπουμε το εσωτερικό, ο δεύτερος ναός προστέθηκε από τον Μιχαήλ τον 8ο, τον Παλαιολόγο, το 13ο αιώνα. Το εσωτερικό εδώ, βλέπετε τα ψηφιδωτά έχουν καταστραφεί. Αυτός είναι ο ένας ναός με τον τρούλο του, και παρόμοιος είναι και ο άλλος ναός. Η εκκλησία και αυτή λειτουργεί ως τζαμί.
Και εδώ είναι η στήλη του Μαρκιανού, μια 10μέτρη στήλη από γρανίτη, στην οποία ήταν άγαλμα του Μαρκιανού, του αυτοκράτορα Μαρκιανού, από τον 5ο αιώνα στην κορυφή. Στη βάση υπάρχει μια πτερωτινίκη. Και πηγαίνουμε τώρα προς την Εκκλησία των Αγίων Αποστόλων και προς τη Μονή στη χώρα. Η Εκκλησία των Αγίων Αποστόλων ήταν η δεύτερη μεγάλη εκκλησία της πόλης. Βλέπουμε εικόνες από την περιοχή στο μεταξύ. Η δεύτερη μεγάλη εκκλησία της πόλης μετά την Αγία Σοφία χτίστηκε από τον Μεγάλο Κωνσταντίνο, η οποία προορίζεται για μαυσολείο των Βυζαντινών αυτοκρατόρων. Εδώ είναι μια εικόνα μικρών αγοριών που είναι μετά την τελετή της περιτομής και φοράνε τη χαρακτηριστική αυτή ενδυμασία. Πηγαίνοντας λοιπόν προς τους Αγίους Αποστόλους, να πούμε ότι οι Άγιοι Απόστολοι δεν υπάρχουν πια. Βλέπουμε εδώ ένα ομοίωμα, ήταν μια πεντάτρουλη βασιλική εκκλησία όπως τη βλέπουμε, αντίγραφο της οποίας αποτελεί η εκκλησία του Αγίου Μάρκου στη Βενετία, την οποία βλέπουμε εδώ σε αυτή τη λήψη. Είναι μια λήψη από τη Βενετία, από τον Άγιο Μάρκο, που είναι αντίγραφο της εκκλησίας των Αγίων Αποστόλων. Σήμερα έχουμε το Φατίχ Τζαμί στη θέση αυτή, το οποίο μάλιστα δεν είναι το αρχικό κτίσμα που έγινε μετά την άλωση, αλλά μεταγενέστερο. Οι Άγιοι Απόστολοι αρχικά εδόθησαν στο Πατριαρχείο, αλλά το Πατριαρχείο δεν τους εκράτησε, ήταν σε πολύ κακή κατάσταση ο ναός, εγκατελείφθη και γκρεμίστηκε για να δημιουργηθεί το τζαμί. Το τζαμί αυτό που βλέπουμε εδώ είναι το δεύτερο, είναι κτίριο του 1755, βλέπουμε εδώ το εσωτερικό του, και το κτίριο αυτό επίσης έχει πρόβλημα. Το τζαμί αυτό έχει στατικό πρόβλημα. Γενικά η περιοχή αυτού του λόφου είναι ο υψηλότερος λόφος στην πόλη και έχει προβλήματα. Βλέπουμε το κεντρικό θόλο με τα ημιθόλια στο Φατίχ Τζαμί, την πρώην εκκλησία των Αγίων Αποστόλων και το μαυσολείο που ήταν εδώ των Βυζαντινών Αυτοκρατόρων. Και ο Μωάμεθ ο Πορθητής, και αυτός σαν Βυζαντινός Αυτοκράτορας όπως ήθελε να θεωρεί τον εαυτόν του, κατά μία έννοια ετάφη εδώ, είναι θαμμένος στο Φατίχ Τζαμί. Και εδώ είναι μια κοντινή κινστέρνα στην περιοχή του τζαμιού, το Φατίχ Τζαμί, η οποία λειτουργεί σαν αίθουσα τελετών σήμερα. Και ερχόμαστε στην Παναγία της Παμακαρίστου, που βλέπουμε εδώ, είναι μια έξοχη βυζαντινή εκκλησία από το 12ο αιώνα, με μοσαϊκά από την παλαιολόγια αναγέννηση. Βλέπουμε το εσωτερικό του παρεκκλησίου. Πρέπει να πούμε ότι το παρεκκλήσιο μόνο λειτουργεί ως μουσείο, η υπόλοιπη εκκλησία λειτουργεί σαν τζαμί. Τα ψηφιδωτά όλα όμως είναι στο παρεκκλήσιο, αυτά έχουν σωθεί. Βλέπουμε εδώ από την αψίδα του ιερού το Χριστό ένθρονο. Εδώ ήρθε το Πατριαρχείο εγκαταλείποντας την εκκλησία των Αγίων Αποστόλων και παρέμεινε στην εκκλησία της Παμακαρίστου έως το 1587. Εδώ είναι μια πανοραμική άποψη, βλέπουμε το θόλο με τον Παντοκράτορα σε ψηφιδωτό, σε χρυσό φόντο, το ψηφιδωτό του Παντοκράτορα σε κοντινό πλάνο. Και το 1587 εξεδιώχθη από την Παμακάριστο και για μερικά χρόνια πήγαινε από εκκλησία σε εκκλησία χωρίς να έχει μια σταθερή βάση, μέχρι που το 1599 μεταφέρθηκε στο Φανάρι, στο ναό του Αγίου Γεωργίου, στο οποίο είναι και σήμερα. Λεπτομέρειες λοιπόν από τα ψηφιδωτά είδαμε της Παμακαρίστου και ερχόμαστε τώρα στη Μονή στη χώρα, κοντά στα τείχη. Ο ναός που βλέπουμε εδώ, ο σημερινός ναός, είναι του 11ου αιώνα, με ανακαίνιση το 14ο αιώνα από το Θεόδωρο το Μετοχίτη. Βλέπουμε εδώ την είσοδο του ναού από τον πρόναο, από τον Εσονάρθηκα, προς το ιερό κοιτάζοντας. Τα ψηφιδωτά είναι ψηλά. Βλέπουμε το Θεόδωρο το Μετοχίτη αριστερά να προσφέρει την εκκλησία ανακαινισμένη στον Ιησού Χριστό. Τα ψηφιδωτά αυτά θεωρούνται εκπληκτικά, είναι η παλαιολόγια αναγέννηση, η αναγέννηση του 14ου αιώνα, και συγκρίνονται μόνο με τα επίσης υπέροχα ψηφιδωτά της Ραβένας στη Βόρεια Ιταλία. Βλέπουμε λοιπόν τον Άγιο Πέτρο με τα κλειδιά του Παραδείσου, τον Άγιο Παύλο από τα σωζόμενα ψηφιδωτά. Ο καθαρισμός έγινε από το Αμερικανικό Ινστιτούτο Βυζαντινολογίας και εδώ, το οποίο γενικά έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Στο υπέρθυρο βλέπουμε τον Ιησού Χριστό να κρατά το Ευαγγέλιο, η χώρα των ζώντων αναγράφεται, και
σε κοντινό πλάνο το υπέροχο αυτό ψηφιδωτό του Ιησού Χριστού. Είναι εκπληκτικό. Η Παρθένος Μαρία σε μορφή δεήσεως και ο Ισαάκιος Κομινός, βλέπουμε την κεφαλή του χαμηλότερα, και το εσωτερικό του ναού, βλέπετε τα μάρμαρα παντού, η ορθομαρμάρωση είναι χαρακτηριστική, είπαμε, των Βυζαντινών εκκλησιών, πάρα πολύ όμορφα μάρμαρα. Και εδώ είναι κοιτώντας προς την είσοδο, στο υπέρθυρο, όπως συνήθως έχουμε την κοίμηση της Θεοτόκου, ένα πολύ όμορφο ψηφιδωτό, το βλέπουμε λίγο, το οποίο απεικονίζει την κοίμηση της Θεοτόκου. Και εδώ είναι ο τρούλος, δυστυχώς είναι βέβαια γυμνά, αυτά έχουν καταστραφεί. Στο ναό αυτό εφυλάσσεται η εικόνα της Παναγίας Οδηγήτριας κατά την πολιορκία του Μαΐου του 1453. Βλέπουμε το θόλο με την Παναγία και υπάρχει και ο θόλος με τον Ιησού Χριστό. Εφυλάσσεται λοιπόν η εικόνα της Παναγίας Οδηγήτριας, και όταν τις 29 του μηνός Μαΐου μπήκαν οι Οθωμανοί στην πόλη, μπήκαν σε αυτή την εκκλησία, ήταν μία από τις πρώτες, γιατί ήταν κοντά στα τείχη, και την κατέστρεψαν την Παναγία, την Οδηγήτρια. Οπότε από τότε κανείς πια δεν την ξαναείδε. Ήταν η Παναγία η οποία εφύλατε την πόλη, την περιέφεραν στα τείχη για να προστατεύσει την πόλη. Εδώ είναι το παρεκκλήσιο νότια, παρεκκλήσιο ταφικό των παλαιολόγων. Στις κόγχες που βλέπετε δεξιά και αριστερά ετάφονται παλαιολόγοι, και στο ιερό έχουμε νοπογραφία, αυτή την περίφημη νοπογραφία της Αναστάσεως, και γενικά εδώ δεν έχουμε ψηφιδωτά, έχουμε ζωγραφική, και είναι από τα καλύτερα δείγματα βυζαντινής ζωγραφικής από την παλαιολόγια αναγέννηση. Εδώ είναι ο τρούλος με τη Θεοτόκο βρεφοκρατούσα. Είναι πραγματικά εκπληκτική, τα καλύτερα δείγματα της βυζαντινής ζωγραφικής. Και τώρα θα πάμε στα τείχη, από το Επταπύργιο στη θάλασσα του Μαρμαρά μέχρι τις Βλαχέρνες, στον Κεράτιο κόλπο, να δούμε εικόνες από τα τείχη. Εδώ είμαστε στη θάλασσα του Μαρμαρά, αυτός είναι αυτοκρατορικός πύργος, θεωρείται ότι ήταν για χρήση της βασιλικής οικογένειας του Βυζαντίου, με μάρμαρο χτισμένος. Εδώ είναι μια αναπαράσταση των τειχών και της πύλης του θριάμβου των Βυζαντινών αυτοκρατόρων με τους ιερούς ελέφαντες, με τους ελέφαντες καλύτερα χερούς, ή με τους ελέφαντες στο επάνω σημείο, όπως βλέπετε. Αυτά βέβαια είναι εξαφανισμένα από αιώνες. Κατά πάσα πιθανότητα και αυτά θα ήταν από τα λάφυρα των σταυροφόρων της Τετάρτης Σταυροφορίας του 1204. Αυτή είναι η σημερινή κατάσταση. Από την εξωτερική πλευρά η πύλη που χτίστηκε εξωτερικά για να προστατεύει την κυρίως χρυσή πύλη, και η οποία παραμένει κλειστή. Υπάρχει και ο θρύλος ότι από εκεί μπορούν να μπουν οι Έλληνες, οπότε πάντα παραμένει κλειστή. Αυτή εδώ είναι η πραγματική χρυσή πύλη όπως σώζεται σήμερα, είναι τριπλή. Βλέπετε ότι έχει χτιστεί σε μεγάλο βαθμό ήδη από τα βυζαντινά χρόνια. Και εκεί ο Μωάμεθ ο Πορθητής έκτισε το Επταπύργιο. Ουσιαστικά η χρυσή πύλη, η θριαμβική πύλη, έχει ενσωματωθεί στο Επταπύργιο. Και εδώ είναι από τα μεγάλα ιδρύματα του ελληνισμού, η μονή του Αγίου Ιωάννου του Στουδίου, όπου εφυλάσσεται το Ικάρα του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου. Στην ακμή της μονής είχαμε χιλιάδες μοναχούς. Από εδώ πολεμήθηκε η οικονομαχία, και από εδώ σε αυτό το σημείο αντεγράφησαν τα παλιά ελληνικά χειρόγραφα και σώθηκε η ελληνική γραμματεία. Επίσης εδώ επινοήθηκε και η μικρογράμματη γραφή που χρησιμοποιούμε σήμερα. Και είμαστε ήδη στα τείχη κατά μήκος των στεριανών, των χερσαίων τειχών της πόλης. Βλέπουμε μία από τις πύλες, είναι η πύλη της Ηλιβρίας, η οποία σώζεται σε καλή κατάσταση, και βλέπουμε εδώ τα υπολείμματα των πύργων. Δεν υπάρχει πια η τάφρος, έχει επιχωματωθεί και γίνονται μικροκαλλιέργειες όπως βλέπετε από τους ανθρώπους εκεί. Υπάρχουν επιγραφές και βυζαντινή αετή σε διάφορα σημεία των τειχών, τα οποία δυστυχώς κάθε χρόνο είναι και λιγότερα. Εδώ είναι η πύλη της Αδριανούπολης, όπως λέγεται. Από εδώ εισήλθε στην πόλη τις 29 Μαΐου ο Μωάμεθ ο Πορθητής, από την πύλη αυτή. Και τα τείχη, καθώς προχωράμε προς τον Κεράτιο κόλπο, προς τα βόρεια, κάποιοι πύργοι έχουν επιδιορθωθεί, όχι πάντοτε σωστά.
και ερχόμαστε στο παλάτι του Πορφυρογέννητου, όπως λέγεται, τμήμα του Παλατίου των Βλαχερνών. Εδώ μεταφέρθηκε η βασιλική οικογένεια μετά την ανακατάληψη της πόλης το 1261 από τους Βυζαντινούς της Νίκαιας. Βλέπουμε πάλι το παλάτι του Πορφυρογέννητου. Αυτή ήταν η βασιλική κατοικία στο παλάτι των Βλαχερνών. Εδώ ήρθε και ο Κωνσταντίνος να χαιρετήσει την οικογένειά του το βράδυ της 28ης Μαΐου πριν την πτώση της πόλης. Και κατεβαίνοντας, πίσω μας, δεξιά μας μάλλον, είναι τα ανάκτορα των Βλαχερνών, τα οποία σώζονται, όπως είδαμε, σε πολύ μικρή έκταση. Δεν έχουν γίνει ανασκαφές, αλλά βλέπουμε τα τείχη καθώς κατεβαίνουν προς τον κεράτιο κόλπο. Εδώ έχουμε τον πύργο του Ανεμά, τον πύργο του Ισαακίου Αγγέλου. Έχουμε ολόκληρες αίθουσες που είναι μέσα στα τείχη και κάτω από τη γη. Θα δούμε εδώ κάποια πλάνα. Αυτές ήταν κλειστές, παραμένουν κλειστές και σήμερα, όμως έχουν υποσχεθεί ότι θα γίνει κάποια ανακαίνιση. Η κυβέρνηση δηλαδή έχει υποσχεθεί θα γίνει κάποια ανακαίνιση και θα ανοίξουν στο κοινό. Εδώ μπορείτε να δείτε από τις αίθουσες του πύργου του Ανεμά κάποια τμήματα. Και εδώ πλησιάζουμε προς τον κεράτιο κόλπο, το τμήμα των τυχών προς τον κεράτιο κόλπο, η συνοικία των Βλαχερνών. Και εδώ πάλι είμαστε έξω από τα τείχη, λίγο πιο νότια για λίγο, η πύλη της Πηγής, όπως λεγόταν τα βυζαντινά χρόνια, για να δούμε το μοναστήρι, την περίφημη μονή της Ζωοδόχου Πηγής και το νοσοκομείο του Μπαλουκλή εδώ σήμερα. Αυτό είναι το νοσοκομείο του Μπαλουκλή του 1755, αρχική κατασκευή, με μεγάλη δωρεά από το Σύλλογο των Παντοπολών, τη συντεχνία των Παντοπολών της πόλης. Και το μοναστήρι της Ζωοδόχου Πηγής, αρχαίο μοναστήρι, το οποίο βεβαίως έχει πάθει πολλές καταστροφές. Το τωρινό κτίριο που βλέπουμε εδώ, το καθολικό του, είναι από το 19ο αιώνα. Εδώ είναι ο Εξονάρθικας, είναι κάποιες καλόγριες οι οποίες κατοικούν το μοναστήρι σήμερα και λειτουργεί βεβαίως κανονικά κοντά στο νοσοκομείο. Και εδώ είναι και η τάφη των Πατριαρχών, βλέπουμε κάποιους από τους τάφους των Πατριαρχών και κάποιων άλλων προχόντων της πόλης. Εδώ είναι από λειτουργία στη μονή της Ζωοδόχου Πηγής. Είναι μέλη της ομογένειας και επισκέπτες. Η Ζωοδόχος Πηγή, το αγίασμα είναι εδώ. Θα ξέρετε ίσως όταν έγινε η άλωση, οι μοναχοί τηγάνιζαν τα ψάρια. Όταν τους ήρθε το μήνυμα ότι έπεσε η πόλη, δεν το πιστέψαν. Είπαν αν είναι αλήθεια τα ψάρια να πεταχτούν από το τηγάνι πίσω στο νερό της πηγής, και αυτό έγινε κατά την παράδοση. Και εδώ βλέπουμε το νερό της πηγής και ένα ψάρι το οποίο κολυμπά, προφανώς απόγονος των ψαριών εκείνων. Εδώ είναι ο Πατριάρχης μας με μαθητές από τα λύκεια της πόλης και άλλους ανθρώπους της ομογένειας στη γιορτή της Εκκλησίας. Και τώρα θα περάσουμε στο φανάρι και το Πατριαρχείο και από εκεί στην Αγιά. Αφού πρώτα κάνουμε μια στάση να δούμε την Παναγία των Βλαχερνών, εδώ είναι το αγίασμα της Παναγίας των Βλαχερνών, δεξιά μας κάτω. Το κτίριο αυτό βέβαια είναι του 19ου αιώνα, αρχών του 19ου αιώνα. Η αρχική Παναγία των Βλαχερνών, εδώ είναι το αγίασμα, δεν υπάρχει. Είναι γνωστή βεβαίως γιατί εδώ για πρώτη φορά ακούστηκε το υπερμάχο στρατηγό όταν εσώθη η πόλη από την επιδρομή των Αβάρων. Το υπερμάχο στρατηγό το οποίο αποδίδεται στο Ρωμανό τον Μελωδό. Και εδώ είναι η εκκλησία των Αγίων Πέτρου και Μάρκου από την εποχή της οικονομαχίας, την πρώιμη εποχή της οικονομαχίας, η οποία έχει μετατραπεί σε τζαμί, λειτουργεί ως τζαμί. Και εδώ βλέπουμε την άκρη του φαναρίου, στον κεράτιο κόλπο, το σημείο στο οποίο έρχονται οι βάρκες και τα κτίρια του φαναρίου, τα οποία τώρα δεν είναι σε καλή κατάσταση. Υπάρχει όμως ένα σχέδιο αναπαλαίωσης της περιοχής και προβλέπεται ότι η περιοχή θα πάρει πάλι αξία όπως και στο παρελθόν είχε. Και ερχόμαστε στο Πατριαρχείο, η κεντρική είσοδος η οποία παραμένει κλειστή από την εποχή που ο Πατριάρχης ο Γρηγόριος ο Πέμπτος απειγχωνίστη στη θύρα αυτή με την Ελληνική Επανάσταση. Και ο ναός του Αγίου Γεωργίου, ο οποίος επεξετάθη στα τέλη του 16ου αιώνα προκειμένου να στεγάσει το Πατριαρχείο, είναι παλιός βυζαντινός ναός. Και εδώ βλέπουμε και μία
το εκκλησίασμα στο φανάρι, στον Άγιο Γεώργιο Φαναρίου, ομογενείς και επισκέπτες σε κάποια από τις τελετές, και ο Πατριάρχης στο θρόνο του, στο φανάρι, στον Άγιο Γεώργιο. Και εδώ είναι οι Λάρνακες, η Αγία Οσία Θεοφανό, και εδώ είναι η στήλη της φραγγέλωσης του Ιησού Χριστού, η οποία σώζεται στον Άγιο Γεώργιο του Πατριαρχείου. Εδώ δέθηκε ο Χριστός για την φραγγέλωση. Και από τον κεράτιο κόλπο βλέπουμε τη Μεγάλη του Γένου Σχολή, το περίφημο αυτό κτίριο της Μεγάλης του Γένου Σχολή, το οποίο είναι του 19ου αιώνα από τον αρχιτέκτονα Δημάδη, εδώ σε κοντινό πλάνο. Η Μεγάλη Σχολή λειτουργήσε αμέσως μετά την άλωση, με διακοπή ουσιαστικά ενός έτους από τον Πατριάρχη Γενάδιο, και λειτουργεί και σήμερα σαν σχολείο υπό την πατριαρχική σκέπη. Βλέπουμε εδώ εικόνες από το εσωτερικό της Μεγάλης του Γένου Σχολής, από τις αίθουσες δασκαλίας και από άλλες αίθουσες και χώρους της σχολής. Εδώ δίδαξαν ο Θεόδωρος Κορυδαλεύς, ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος, ο Ευγένιος Βούλγαρης και πάρα πολλοί άλλοι επιφανείς. Εδώ είναι η αίθουσα τελετών της σχολής, πάρα πολύ όμορφη. Και εδώ είναι σε μία από τις τελετές στη σχολή. Βλέπουμε χοροδία συγκεκριμένα. Και δίπλα, ακριβώς δίπλα, είναι η Παναγία του Μουχλίου, η Παναγία των Μογγόλων του 13ου αιώνα. Χτίστηκε από τη Μαρία των Μογγόλων, που ήταν νόθα κόρη του Μιχαήλ του 8ου, όταν ήλθε από την Μογγολία μετά το θάνατο του συζύγου της εκεί. Αφιερώθηκε στη μονή αυτή και έζησε μέχρι το τέλος της ζωής της. Είναι η μόνη εκκλησία εκτός από τον Άγιο Γεώργιο, η οποία από τα βυζαντινά χρόνια έως και σήμερα παραμένει στα χέρια της ελληνικής κοινότητας. Και εδώ από ψηλά ο κεράτιος κόλπος και η Αγία Θεοδοσία του Πετρίου, της Αγιάς αλλιώς, του 12ου αιώνα, είχε πολλά κοιμήλια, τα οποία βλέπουμε εξωτερικά την κόγχη του ιερού, είχε πολλά κοιμήλια τα οποία επάρθησαν το 1204 από τους Σταυροφόρους και τώρα είναι σε εκκλησίες της Δύσεως. Εδώ σταμάτησε, βλέπουμε το εσωτερικό, είναι γνωστή επίσης γιατί σταμάτησε τις 28 Μαΐου το βράδυ. Ο Κωνσταντίνος μετά την τελευταία λειτουργία στην Αγία Σοφία σταμάτησε να προσευχηθεί στην Αγία Θεοδοσία πριν πάει στο ανάκτορο των Βλαχερνών και από εκεί στα τείχη. Και πάμε στο Εμίνονου και στη γέφυρα του Γαλατά. Εικόνες από τη γέφυρα. Βλέπουμε το Σουλεϊμανιε, που θεωρείται το καλύτερο έργο ίσως του Σινάνου. Σινάνου, ο οποίος ήταν χριστιανικής καταγωγής, αρμενικής καταγωγής, χριστιανός από την Κεσάρια, εξισλαμίστηκε και θεωρείται ο σημαντικότερος σήμερα αρχιτέκτονας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είδαμε λίγο τον πύργο του Γαλατά και εικόνες από τον κεράτιο κόλπο στην περιοχή του Γαλατά. Βλέπουμε εδώ μια εικόνα του Γενή Τζαμί από ψηλά. Το Γενή Τζαμί, το οποίο χτίζεται για πολλά χρόνια, είχε εγκαταλειφθεί η προσπάθεια ουσιαστικά και αποπερατώθηκε τον 17ο αιώνα. Εδώ είναι σε βραδινή λήψη, κοιτάζοντας από την αυλή, πολύ όμορφη αρχιτεκτονική, και αυτό είναι επηρεασμένο πάρα πολύ βέβαια από τα βυζαντινά μνημεία ή την Αγία Σοφία. Το εσωτερικό του Γενή Τζαμί. Αποπερατώθηκε το 1663 συγκεκριμένα, και εδώ βλέπουμε τους θόλους, το κεντρικό θόλο και τα ημιθόλια σε μια πανοραμική όψη. Το τέμενος είναι πολύ μεγάλο και αυτό είναι εντυπωσιακό. Και εδώ είναι το εσωτερικό του μικρού τζαμιού του Ρουστέμ Πασά, έργο του Σινάν και αυτό,
λίγο νωρίτερα, και εδώ έχει περίφημα πλακάκια Νικαίας, αυτά τα μπλε λευκά πλακάκια με την τέχνη της Νικαίας. Και ερχόμαστε κοντά στο Σουλεϊμανιє, όπως είπαμε έργο του Σινάν, θεωρείται το λαμπρότερο τζαμί της αυτοκρατορίας της Οθωμανικής, το εσωτερικό του εδώ. Και βλέπουμε μία όψη του θόλου και των ημιθολίων. Και πηγαίνουμε για λίγο στις παλιές αγορές, τα παλιά χάνια της πόλης. Αυτά υπήρχαν ήδη στα βυζαντινά χρόνια και βεβαίως στα οθωμανικά χρόνια. Έρχονταν άνθρωποι από όλα τα σημεία της αυτοκρατορίας για δουλειές στην Κωνσταντινούπολη, και έπρεπε να μείνουν κάποιοι, ήταν τα ξενοδοχεία της εποχής, να μείνουν κάπου. Σε αυτά τα χάνια λοιπόν είχαν τα άλογά τους στο κεντρικό χώρο, και γύρω γύρω βλέπουμε εδώ ο κεντρικός χώρος, και γύρω γύρω ήταν τα δωμάτια. Τα χάνια αυτά είναι ουσιαστικά εγκαταλελειμμένα σήμερα. Βλέπετε και εδώ ένα από αυτά τα χάνια. Υποστηρίζουν ακόμα κάποιες βιοτεχνίες, κάποιες μικρές δραστηριότητες, αλλά είναι γραφικές περιοχές οι οποίες είναι ουσιαστικά εγκαταλελειμμένες. Μέσα εδώ μπορεί να ανακαλύψει κανείς και βυζαντινά ερείπια και βυζαντινές αίθουσες και οθωμανικές προσθήκες. Ο πύργος εδώ που βλέπετε, για παράδειγμα, είναι βυζαντινός, είναι ο λεγόμενος πύργος της αυτοκράτηρας Ειρήνης και είναι ενσωματωμένος μέσα σε ένα από αυτά τα χάνια. Εδώ είναι εικόνες από τα χάνια και την αγορά. Η πόλη έχει πάρα πολλά χάνια, δεκάδες χάνια, στην κυριολεξία δεκάδες, κοντά στα 100 χάνια πρέπει να είναι οπωσδήποτε. Μερικά από αυτά είναι μικρά, μερικά είναι πολύ μεγάλα. Αυτό είναι ένα καλού μεγέθους χάνι. Ο Οθωμανικό πρέπει να είναι του 16ου-17ου αιώνα και σήμερα υποστηρίζει βιοτεχνικές δραστηριότητες κυρίως. Ένα μικρότερο χάνι που είναι αναπαλαιωμένο όμορφα και έχει κάποια μικρά καταστήματα. Και ακόμα ένα χάνι το οποίο έχει και αυτό καταστήματα και καφέ στον κεντρικό του χώρο. Εικόνες από τα χάνια. Και τώρα θα περάσουμε στην περιοχή του Γαλατά, από εκεί στο Πέραν και στο Σισλί, η νεότερη Κωνσταντινούπολη. Ο Γαλατάς ήταν γενοαντική αποικία ήδη από τον 11ο-12ο αιώνα, με προνόμια που έδωσαν οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες. Και εδώ είμαστε στο Πέραν, στη Μεγάλη Οδό, τη Μεγάλη Οδό των Ελλήνων, και το Λύκειο του Γαλατά, ένα ιστορικό κτίριο και σχολείο, το οποίο ήταν αρχικά, και βλέπουμε τη Μεγάλη Οδό εδώ σε μια βραδινή λήψη, αρχικά ήταν σχολείο για αυτοκρατορικούς σκοπούς, δηλαδή ήταν οι αξιωματούχοι του Οθωμανικού θρόνου, αλλά μετά μετετράπη σε λύκειο γενικότερα για τον πληθυσμό. Η Μεγάλη Οδός του Πέραν, όπως βλέπουμε εδώ, ήταν το κέντρο της δραστηριότητας το 19ο αιώνα και τον 20ο και παραμένει και σήμερα. Εδώ είναι κάποιες εικόνες και από την πλατεία Ταξίμ, στην οποία καταλήγει η Μεγάλη Οδός, το μνημείο της Ανεξαρτησίας όπως λέγεται, και μέσα σε ομίχλη. Να πούμε ότι εδώ είναι το Σισμανόγλιο Μέγαρο, στο οποίο στεγάζεται η προξενική κατοικία, δωρεά του Σισμανόγλου προς το ελληνικό κράτος, και μία άποψη της Μεγάλης Οδού από το Σισμανόγλιο Μέγαρο, στο οποίο Σισμανόγλιο Μέγαρο γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις, πολλές πολιτιστικές δραστηριότητες, καθώς και μαθήματα ελληνικής γλώσσας. Εδώ βλέπουμε κάποιες από τις δραστηριότητες στο Σισμανόγλιο Μέγαρο, εικόνες. Στο Πέραν λοιπόν μετακόμισαν οι φαναριώτες μετά την Ελληνική Επανάσταση, ουσιαστικά τα χρόνια μετά την Ελληνική Επανάσταση, και μετέφεραν εκεί τον πλούτο. Ήταν η Νέα Κωνσταντινούπολη κατά κάποιο τρόπο, η μοντέρνα Κωνσταντινούπολη, και ακολούθησαν και πολλοί άλλοι. Η ωραία του Πέραν, σε ένα παλιό αρχοντικό των τελών του 18ου αιώνα.
βλέπουμε και την οροφή εδώ της οικίας αυτής των τελών του 18ου αιώνα, η οποία είναι όλη ξυλόγλυπτη. Και πάλι η μεγάλη οδός με το χαρακτηριστικό τραμ, το οποίο τη διασχίζει. Η μορφή αυτή του τραμ έχει παραμείνει ίδια για πολλές δεκαετίες. Το Cité de Pera, το κτίριο του Χριστάκη Ζωγράφου, το οποίο κτίστηκε στη μορφή αυτή τα τέλη του 19ου αιώνα, και εδώ λειτουργούσε και το θέατρο Ναούμ, η αγορά Ρωμιλίας, και αυτή πάνω στη μεγάλη οδό του Πέραν. Και εδώ είναι μια μαύρη εικόνα από ένα μαύρο γεγονός, τα Σεπτεμβριανά της 6ης και 7ης Σεπτεμβρίου του 1955, όταν λαιλατήθηκαν οι περιουσίες των Ελλήνων και υπέφεραν πάρα πολύ οι Ρωμιοί της πόλης, οι Έλληνες της πόλης. Την επόμενη μέρα το πρωί, που είναι και αυτή η λήψη, κηρύχθηκε στρατιωτικός νόμος, όπως βλέπετε εδώ στη μεγάλη οδό τα τάγκς, αλλά βεβαίως η μεγάλη καταστροφή είχε γίνει, και σαν συνέπεια αυτής της καταστροφής υπήρξε η προσφυγιά πολλών Κωνσταντινοπολιτών προς την Ελλάδα και αλλού. Αυτός είναι ένας πίνακας που συμβολίζει αυτή την προσφυγιά. Η Αγία Τριάδα του Πέραν, η λαμπρή εκκλησία, μετά το Τανζιμάτ, μετά την Οθωμανική μεταρρύθμιση, επετράπη να γίνονται μεγαλειώδεις ναοί, και αυτός ο ναός το 1880 στην πλατεία Ταξίμ είναι εντυπωσιακός, και σήμερα είναι από τους πιο εντυπωσιακούς ναούς της πόλης. Και τον βλέπουμε εδώ σε λειτουργία. Είναι Μεγάλη Παρασκευή. Το Ζάπιο Παρθεναγωγείο το 1885, προσφορά των Εθνικών Ευεργετών Κωνσταντίνου και Ευαγγέλου Ζάπα, μέσα στην ομίχλη το βλέπουμε εδώ. Η Κωνσταντινούπολη έχει και τις ομίχλες της. Το εσωτερικό, το σχολείο υπέστη μεγάλες ζημιές στα Σεπτεμβριανά, τώρα λειτουργεί πάλι βεβαίως και έχει ένα σχετικά μικρό αριθμό μαθητών. Και εδώ είναι από εκδήλωση στην αίθουσα εκδηλώσεων του σχολείου. Και η αίθουσα παραστάσεων, θεατρικών παραστάσεων του σχολείου. Ακριβώς απέναντι, δωρεά του Χρυσοβέργη, η αίθουσα των Χρυσοβεργίων χρησιμοποιείται από την ελληνική κοινότητα, και βλέπουμε εδώ μια εικόνα από εκδήλωση της ελληνικής κοινότητας της πόλης. Και το ζωγράφιο Λύκειο, χτισμένο το 1893 από το Χριστάκη Ζωγράφο, αρχιτέκτον ο περίφημος Περικλής Φωτιάδης, η οικογένεια των Φωτιάδεδων, η οποία έδωσε αρκετούς αρχιτέκτονες. Η Σφίγγα αποτελεί το σήμα του ζωγραφίου Λυκείου, και αυτό λειτουργεί σήμερα με ένα σχετικά μικρό αριθμό μαθητών. Και εδώ είναι κάποιες εικόνες από εκδηλώσεις στο ζωγράφιο Λύκειο. Και ο Πατριάρχης, ο οποίος θύτευσε στο ζωγράφιο ως μαθητής για 1 χρόνο. Και ο Διονύσης Αγόπουλος σε μια παράσταση στο ζωγράφιο. Ο Διονύσης Αγόπουλος, ο οποίος έλκει την καταγωγή του από την πόλη. Εδώ είναι το κεντρικό Παρθεναγωγείο, κοντά στο ζωγράφιο Λύκειο του 1893, το οποίο δυστυχώς το 1988 έκλεισε από έλλειψη μαθητών. Παραμένει κλειστό σήμερα και σε άσχημη σχετικά κατάσταση. Ο Αθλητικός Σύλλογος του Πέραν του 1923, βλέπετε εδώ κάποια από τα κύπελά τους, είναι ο σύλλογος από τον οποίο προήλθαν η ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ και άλλες ομάδες. Και εδώ είμαστε στο Σισλή, ο ναός της μεταμορφώσεως του Σωτήρος, ο κημητηριακός ναός του 19ου αιώνα, πολύ εντυπωσιακός,
Και το νεκροταφείο εδώ είναι πραγματικά εντυπωσιακό, είναι μια ζωντανή ιστορία. Εδώ είναι ο τάφος της οικογένειας Ζαρίφη και σχεδιάζεται αυτό το νεκροταφείο να μετατραπεί σε ανοιχτό μουσείο. Ο ιστορικός ναός του Αγίου Δημητρίου των Ταταούλων, αρκετά κοντά, ανακαινιστεί στο 1726. Ο ναός είναι προγενέστερος, είναι πεντάκλητη βασιλική. Το κεντρικό εκπαιδευτήριο των Αρένων Ταταούλων 1886 παραμένει κλειστό, ελλείψη μαθητών. Ο Αθλητικός Σύλλογος Ταταούλων από το 1896 θεωρείται αρχαιότερος αθλητικός σύλλογος στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εδώ είναι ζαχαρόφιος αίθουσα και βλέπετε και εδώ την αίθουσα με κάποια από τα κοιμήλια του Αθλητικού Συλλόγου Ταταούλων. Λειτουργεί και σήμερα με κάποια παιδιά και εδώ βλέπετε το γυμναστικό σύλλογο Ηρακλής, όπως τον λέγαν, σε φωτογραφία η ομάδα του 1909. Ο πύργος του Γαλατά, όπως είπαμε, από τον αυτοκράτορα Αναστάσιο τον 6ο αιώνα και επεκτάθηκε από τους Γενουάτες το 14ο. Από τον πύργο αυτό είδαν οι Γενουάτες την πτώση της πόλεως στις 29 Μαΐου του 1453. Ήταν εκεί και από εκεί μπόρεσαν να δουν τα γεγονότα. Βλέπουμε την κορυφή του πύργου ανάμεσα από νεοκλασικά κτίρια του 19ου αιώνος, πολλά από τα οποία ήταν της ελληνικής μειονότητας αλλά και άλλων ανθρώπων εκεί. Εδώ είναι κάποιες εικόνες από τα γεγονότα του Ιουνίου στο πάρκο Γκεζί. Οι διαδηλωτές εδώ έχουν καταλάβει την όπερα στην πλατεία Ταξίμ, έχουν βάλει τα πανό τους όπως βλέπετε. Ήταν σοβαρά τα επεισόδια και μπορείτε να δείτε και κάποια στιγμιότυπα, είναι από τον Ιούνιο φέτος τα γεγονότα στην πλατεία Ταξίμ και στο πάρκο Γκεζί ακριβώς δίπλα. Εδώ είναι σιωπηλή διαμαρτυρία το βράδυ, κοιτάζοντας προς την όπερα. Και πηγαίνουμε στο Βόσπορο. Κάτω αριστερά είναι η Προποντίδα, η θάλασσα του Μαρμαρά, η Κωνσταντινούπολη και ο Βόσπορος για περίπου 35 χιλιόμετρα προχωρά και μας οδηγεί στη Μαύρη Θάλασσα. Ο Βόσπορος από μόνος του είναι εκπληκτικός, θα δούμε μερικές εικόνες μόνο. Βλέπουμε εδώ το κανδύλι, το λόφο του Κανδυλίου που είναι ψηλά στο Βόσπορο, στενεύει ο Βόσπορος στο σημείο αυτό. Είναι πολύ κοντά στο κάστρο της Λεμοκοπίας, θα το δούμε σε λίγο. Εδώ είναι τα περίφημα γυαλιά στο Βόσπορο, τα σπίτια που είναι πάνω στο γυαλό, τα γυαλιά, τα οποία ήδη υπήρχαν αντίστοιχά τους από τη Βυζαντινή εποχή. Αυτά τώρα είναι οθωμανικά ή του 20ου αιώνος και είναι μια περιοχή ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Γίνεται μια προσπάθεια να κρατηθεί έτσι, παρά το γεγονός ότι και εκεί υπάρχουν καταπατήσεις. Εδώ είναι ένα πάρα πολύ όμορφο τέμενος, το οποίο είναι το τζαμί στο Ορτάκιοι, αυτοκρατορικό τζαμί από αρχιτέκτονα της αρμένικης οικογένειας Μπαλιάν, χτισμένο το 19ο αιώνα σε ρυθμό μπαρόκ και ροκοκό συνδυασμός. Και εδώ είναι ψαράδες από την περιοχή του Μπεϊκός του Βοσπόρου και βλέπουμε εικόνες. Αυτή είναι η ευρωπαϊκή πλευρά του Βοσπόρου με τα καφέ και τον περίπατο. Εδώ είναι το ιστορικό Μεγαρεύμα, το χωριό αυτό του Βοσπόρου. Ο δρόμος έχει χτιστεί στη θάλασσα ουσιαστικά. Το Μεγαρεύμα ήταν το σημείο στο οποίο συνεδρίαζαν συχνά οι Φίλικοι την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης και προγενέστερα. Και εδώ είναι ο ιστορικός ναός του Μεγάλου Ρεύματος, ο ναός των Παμεγίστων Ταξιαρχών, ο οποίος υπάρχει ήδη από τη Βυζαντινή εποχή. Το παρόν κτίριο βέβαια είναι περίπου στο 1800.
πάντα στο Βόσπορο, το μουσείο της οικογένειας Σαμπαντζή, πάνω στην ευρωπαϊκή πλευρά του Βοσπόρου. Από ψηλά βλέπουμε το Μέγα Ρεύμα και την πρώτη γέφυρα του Βοσπόρου καθώς σουρουπώνει, η γέφυρα αυτή η οποία δόθηκε στην κυκλοφορία το 1973, και το ανάκτορο του Ντολμά Μπαχτσέ, στο οποίο μετακόμισαν οι Σουλτάνοι εγκαταλείποντας το Τόπ Καπί στα μέσα του 19ου αιώνα, όταν οι Έλληνες πήγανε στο πέραν και οι Σουλτάνοι μετακόμισαν και αυτοί στην απέναντι πλευρά. Εδώ είναι η Ακαδημία, Στρατηγική Ακαδημία του Κουλελί, επίσης από αρχιτέκτονα της οικογένειας Μπαλιάν, της αρμένικης οικογένειας Μπαλιάν, η οποία ιδρύθηκε μετά την κατάργηση του τάγματος των Γενιτσάρων. Και εδώ είναι το παλάτι του Μπεϊλέρμπεϊ, στις αρχές του 19ου αιώνα, στην ασιατική πλευρά του Βοσπόρου, και αυτό είναι το περίφημο κάστρο της Λεμοκοπίας. Είναι το κάστρο το οποίο έχτισε ο Μωάμεθ λίγους μήνες πριν την άλωση, προκειμένου να κλείσει το Βόσπορο και να μην μπορεί να έρθει βοήθεια προς την πολιορκούμενη Κωνσταντινούπολη από το βορρά, από την Τραπεζούντα ή αλλού. Βλέπουμε εδώ μια άποψη από το Βόσπορο του κάστρου της Λεμοκοπίας φωτισμένου, βραδινή λήψη. Και αυτό είναι το Τσιραγάν, το παλάτι Τσιραγάν, το παλάτι των Πυρσών του 1874, με μερικά μαυριτανικά στοιχεία εμπνευσμένα από τα παλάτια της Μαγνάβρας, της Γρανάδας. Η πρώτη γέφυρα του Βοσπόρου, σε μια νυχτερινή λήψη, κάτω βρίσκεται το παλάτι του Μπεϊλέρμπεϊ στην ασιατική πλευρά. Και τώρα θα πάμε στα νησιά. Έχουμε την Ίσο Πρώτη, εν συνεχεία έχουμε την Αντιγόνη, εν συνεχεία τη Χάλκη και την Πρίγκιπο. Αυτά είναι τα κύρια νησιά. Καθώς αναχωρούμε στη θάλασσα του Μαρμαρά και στο βάθος μέσα στην Ομίχλη βλέπει κανείς το μπλε τζαμί. Εδώ φαίνεται τόσο το μπλε τζαμί αριστερά όσο και η Αγία Σοφία δεξιά από τη θάλασσα του Μαρμαρά, καθώς απομακρύνεται κανείς από την πόλη. Στη Χαλκιδόνα και ο σιδηροδρομικός σταθμός του Χαϊντάρ Πασά έγινε το 1908 από Γερμανούς αρχιτέκτονες, όταν έγινε και το σιδηροδρομικό δίκτυο στην Ασία. Και εδώ είναι η νήσος Πρώτη, το πρώτο από τα πριγκιπονήσια, το οποίο συναντάμε σε μια πανοραμική άποψη. Με τα δρομάκια του δεν επιτρέπονται αυτοκίνητα, κυρίως ποδήλατα, κάρα, άμαξες δηλαδή, ή διαφορετικά με τα πόδια. Και εδώ είμαστε στην Αντιγόνη, το δεύτερο από τα πριγκιπονήσια, η εκκλησία του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, σε κτίριο του 1899. Εδώ υπήρχε όμως και βυζαντινή εκκλησία. Εδώ είχε φυλακιστεί και ο Πατριάρχης Μεθόδιος, ο οποίος απελευθερώθηκε μετά τη λήξη της οικονομαχίας. Και εδώ είναι το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου του Καρύπη στην Αντιγόνη, το οποίο δεν λειτουργεί ως μοναστήρι σήμερα, έχει ανακαινιστεί και λειτουργεί ως ξενώνας. Και εδώ είμαστε στη Χάλκη και στην κορυφή του λόφου της Αγίας Τριάδος βλέπουμε τη Θεολογική Σχολή της Χάλκης, κτίριο του 1896, το βλέπουμε εδώ σε κοντινό πλάνο, από τον αρχιτέκτονα Περικλή Φωτιάδη. Η σχολή ιδρύθηκε το 1844 από τον Πατριάρχη Γερμανό τον Τέταρτο και παραμένει κλειστή και σήμερα από το 1971. Εδώ βλέπουμε την εκκλησία, το καθολικό της Μονής, όπως είναι σήμερα.
Η εκκλησία βεβαίως λειτουργεί, εδώ είναι η βιβλιοθήκη και η βιβλιοθήκη λειτουργεί κανονικά, έχει πάρα πολλά και παλαιά και ενδιαφέροντα βιβλία, είναι ανοιχτή στο κοινό, αλλά η σχολή, όπως είπαμε, παραμένει κλειστή από το 1971. Η αίθουσα τελετών της σχολής είναι όλα έτοιμα, όλοι περιμένουν την επαναλειτουργία, η οποία όμως φαίνεται ότι συνεχώς για κάποιους λόγους καθυστερεί. Και εδώ είμαστε τώρα στην Πρίγκιπο, στο μεγαλύτερο από τα Πριγκιπονήσια, η αποβάθρα της Πριγκίπου, το περίφημο ξενοδοχείο Splendid, ένα από τα υπέροχα ξενοδοχεία και κτίρια της περίοδου εκείνης του 19ου αιώνα, και τα περίφημα αρχοντικά της Πριγκίπου, και εδώ βλέπουμε και λιτανία στους δρόμους της Πριγκίπου, είναι ο επιτάφιος, επετράπη μόνο τα τελευταία χρόνια, δεν επιτρεπόταν για πολλά χρόνια, τα τελευταία χρόνια επετράπη και πάλι. Και βλέπουμε τις άμαξες να κυκλοφορούν στα δρομάκια, είναι πάρα πολύ γραφική η Πρίγκιπος, όπως όλα τα νησιά. Και η ιστορική μονή του Αγίου Γεωργίου του Κουδουνά, η οποία ανάγεται στο 10ο αιώνα και στον αυτοκράτορα Νικηφόρο Φωκά, αλλά σήμερα υπάρχει μόνο ένα μικρό κομμάτι το οποίο έχει σωθεί. Εδώ προσκυνούν επίσης μουσουλμάνοι και χριστιανοί μαζί την ημέρα του Αγίου Γεωργίου. Και το καράβι της επιστροφής. Μια πανοραμική άποψη της πόλης, βραδινή λήψη από με τον Κεράτιο κόλπο, την Αγία Σοφία στο κέντρο, πύργος του Λέανδρου, και Αγία Σοφία. Σας ευχαριστώ πολύ.
Σας ευχαριστούμε πολύ.